Παναγιώτης Γαρουφαντής και να πραγματοποιήσω το δεύτερο wood για τους αγώνες της ATP. Πατάω. Ναι, ξεκινά. 1, 2, 3. 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39, 40, 41, 42, 43, 44, 45, 46, 47, 48, 49, 50, 51, 52, 53, 54, 55, 56, 57, 58, 59, 60, 61, 62, 63, 64, 65, 66, 67, 68, 69, 70, 71, 72, 73, 74, 75, 76, 77, 78, 79, 80, 81, 82, 83, 84, 85, 86, 87, 88, 89, 90, 91, 92, 93, 94, 95, 96, 97, 98, 99, 100, 101, 102, 103, 104, 105, 106, 107, 108, 109, 110, 111, 112, 113, 114, 115, 116, 117, 118, 119, 120, 121, 122, 123,
8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, Μπράβο. 18, 19, 20, πάμε, 21, 22, 23, Πάμε, μπες. πάρτε. 24, 25, 26, 27, δεν το σε πάνω. 28, Ένα λεπτό. 29, 30, 31, 32, Έλα 35. 33, 34, 35, πάμε. Πάμε, είσαι πολύ καλά σε χρόνο. 36, 37, 38, 39, 40, ωραία. Πάμε. 41, 42, Έτσι, πάμε. 43. Είσαι πάρα πολύ καλά. Πάμε. Πάμε, συνέχισε με τον ρυθμό. Μπες. Μην φεύγεις μακριά από την παρά. Μάρτιν. Πάμε, 2 λεπτά. Μπράβο. 44, 45, 46, 47, 48, 49, Πάμε ένα ακόμα. 50, 51, 52, ωραία, πάμε! Μπες τώρα, μπες! Μπες, είσαι πάρα πολύ καλά σε χρόνο. 53, 54, 55, 56, 57, 58, 59, πάμε! 60. Έχεις Μη ένα φεύγεις λεπτό μακριά. ακόμα. Πάμε, πάρτι τώρα. Πάρτι. Μπες. Πάμε ρε, μπες. Να πάρεις 10. Πάμε. 61, 62, 63, 64, Μην αφήσεις την παρά. 65, 66. Πάμε. 67, μην την αφήσεις. 68, Έλα, 2 ακόμα. 69, πάμε! 70! Μπράβο. Έλα, μισό λεπτό. Πάμε στο τώρα, πάμε! Πέρασε την πάρα, ρε. Πάμε, τώρα, μπες. Μπες. Πάμε, δεν αφήνεις μπάρα τώρα. Γρήγορα! 72, 73, Πάμε. 74, πάμε! 75, 5 δευτερόλεπτα. 76, 77, 78, time!